τώρα τα νέα του Βυζάντιου TV. Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Είναι το κεντρικό δελτίο ειδήσεων του Βυζάντιου TV. Πάμε να δούμε σε τίτλους τις κυριότερες ειδήσεις της ημέρας. Η αυτοκρατορία συνεχίζει να βρίσκεται σε κρίσιμη φάση. Ο αυτοκράτορας Ηράκλειος προσπαθεί να μαζέψει χρήματα για να συνεφέρει οικονομικά την αυτοκρατορία. Ποια ζητήματα απασχολούν τον αυτοκράτορα? Υπάρχουν φήμες ότι όλα είναι έτοιμα για τη μεγάλη εκστρατεία εναντίον των Περσών. Θα καταφέρουν ο Πατριάρχης Σέργιος και ο Μαΐστρος Γόνος να προστατεύσουν την πόλη? Μάγιστρος, μάγος, δηλαδή θα μας κάνει βατράχους? Όχι καλέ, μάγιστρος λέγεται αυτός που είναι υπεύθυνος για την αυτοκρατορική φρουρά, τους δημόσιους δρόμους, τα εργοστάσια και τα στρατεύματα στα σύνορα της αυτοκρατορίας. Κάθε σαν υπουργός δηλαδή. Μαζί μας σήμερα για να μας ενημερώσει περισσότερο σε κάποια θέματα ο Μάρκος Στάμος. Κύριε Στάμο, είναι η αυτοκρατορία έτοιμη για μια ακόμη εκστρατεία εναντίον των Περσών? Παρόλο που παλιότερα ο Ιουλιανός είχε μια πετυχημένη διακυβέρνηση, η αυτοκρατορία βρίσκεται ξανά σε δύσκολη οικονομική κατάσταση. Καλησπέρα σας κυρία Μεταξά. Είναι γεγονός πως τα τελευταία χρόνια οι πόλεις της Ευρώπης και της Ασίας πέφτουν στα χέρια Αβάρων και Περσών, η μία μετά την άλλη. Πολλοί στρατιώτες έχουν πεθάνει και τα ταμεία του κράτους έχουν αδειάσει. Να σημειώσουμε επίσης εδώ πως τα νομίσματα πλέον έχουν και ελληνικές επιγραφές, μιας και η επίσημη γλώσσα της αυτοκρατορίας μας είναι πια η ελληνική. Πώς αντιμετώπισε όμως ο Ηράκλειος τα προβλήματα που απασχολούν την αυτοκρατορία? Η αυτοκρατορία είναι πλέον πολύ οργανωμένη. Με τη βοήθεια και της Εκκλησίας, ο Ηράκλειος οργάνωσε το στρατό και το στόλο. Επισκέβασε τα τείχη και έκλεισε ειρήνη με τον Χαβάνο, τον αρχηγό των Αβάρων. Χαβάνος είπατε? Όχι Χαβάνος, Χαγάνος. Χαγάνος λοιπόν. Χαγάνος! Πείτε μας, πόσο μεγάλος είναι αλήθεια ο κίνδυνος που ονομάζεται Πέρσες? Δεν θα σας πω ψέματα. Ο βαθμός ανησυχίας είναι μεγάλος. Βασιλιάς των Περσών είναι ο Χοσρόης. Ο λαός αυτός είναι πλέον ασταμάτητος. Έχουν κατακτήσει την Συρία, είπα αγόρι μου, την Παλαιστίνη και την Αίγυπτο. Δεν δίστασαν ακόμα να κλέψουν και τον Τίμιο Σταυρό από τους Αγίους Τόπους. Τον Τίμιο Σταυρό, αυτόν στον οποίο σταυρώθηκε ο Ιησούς? Μάλιστα. Είναι ώρα πια να συνδεθούμε με τη ρεπόρτερ μας στο παλάτι, Αλεξάνδρο Κομνηνού. Ο αυτοκράτορας ετοιμάζεται να συγκρουστεί με τους Πέρσες και αντί να το κάνει στη Μικρά Ασία, προτιμά να τους πολεμήσει στην καρδιά της χώρας τους. Καλησπέρα σας από το παλάτι του αυτοκράτορα. Κατερίνα, είναι αξιοσημείωτο επίσης το γεγονός πως αντί να στείλει στρατηγούς, προτιμά να κάνει ο ίδιος την εκστρατεία. Βλέπουμε τώρα τον αυτοκράτορα να φεύγει από την πόλη και όλοι φοβισμένοι, μα και ψύχρεμοι, τον αποχαιρετούν. Θα καταφέρουμε να του πάρουμε 2 λογάκια. Αυτοκράτορα, πώς νιώθετε που φεύγετε και αφήνετε την πόλη απροστάτευτη? Δεν την αφήνω αφύλακτη. Έχω αφήσει στη θέση μου 2 σημαντικούς ανθρώπους που τους έχω απόλυτη εμπιστοσύνη. Πότε σκοπεύετε να γυρίσετε πίσω? Όταν ησυχάσουμε οριστικά από τον κίνδυνο που λέγεται Πέρσες. Ευχαριστούμε πολύ. Καλό ταξίδι. Θα παραμείνουμε εδώ για οτιδήποτε νεότερο. Σε ευχαριστούμε Αλεξάνδρα. Να περάσουμε τώρα στις αθλητικές μας ειδήσεις με τον Κωνσταντίνο Παπατζή. Χαίρετε κυρίες και κύριοι. Ολοκληρώθηκαν οι αρματοδρομίες στον υπόδρομο της πόλης. Ο Καλλιόπα των Πράσινων ήταν και πάλι ο νικητής. Ας ακούσουμε κάποιες δηλώσεις του όσο βρίσκεται έξω από την αρένα με τη σύζυγό του. Θέλω να ευχαριστήσω τα 4 άλογα μου και τη μανούλα μου. Και τώρα μια ματιά στο καιρό με τη Μελίνα Παπαδημητρίου. Είμαστε ακόμα στα μισά της Άνοιξης, μα ο καιρός φαίνεται να ζεστάνει για τα καλά.
το θερμοσκόπιο. Και γιατί δεν λες θερμόμετρο να το καταλάβουμε? Γιατί δεν έχει εφηβρηθεί ακόμα. Το θερμοσκόπιο λοιπόν θα δείχνει αύριο 20 βαθμούς και ήδη αρχίζουν από τα βόρεια να καταφτάνουν στην πόλη μας Σλάβοι και Βούλγαροι για ένα διήμερο ξεκούρασης και αναψυχής. Ωστόσο, η υγρασία θα είναι αρκετή λόγω του Βοσπόρου. Ήταν το κεντρικό δελτίο ειδήσεων του Vision TV με την Κατερίνα Μεταξά. Ακολουθεί η περσική δραματική σειρά Μη φύγεις. Να έχετε ένα όμορφο υπόλοιπο ημέρας. Μη φύγεις. Άσε με, θα πάω να πιω μια μπύρα. Πού? Τι σε νοιάζει εσένα, στο Μίτσο το καφενείο? Δεν σε πιστεύω. Θα πας πάλι σε αυτή. Αφού σου το έχω ξαναπεί, δεν υπάρχει άλλη. Αν δεν υπάρχει άλλη, μείνε. Σε χρειάζομαι. Σε αγαπάω. Άσε με, σου είπα. Καλησπέρα σας και σήμερα. Βλέπετε τι κρατάω. 30 χρυσούς σόλιδους. Τους λυπίζεστε, τους λιγουρεύεστε. Είναι δική σας αν απαντήσετε στο σημερινό μας quiz. Βρισκόμαστε στο έτος 622 μετά Χριστόν. Σε ποιον αιώνα λοιπόν ανήκει το έτος αυτό? Στον 6ο, στον 7ο ή στον 62ο? Έχουμε το πρώτο μας τηλεφώνημα. Γεια σας. Ξέρετε μήπως τη σωστή απάντηση? Ναι, στον 8ο. Όχι, λυπάμαι. Θα πρέπει να ξαναπροσπαθήσετε αργότερα. Επόμενο τηλεφώνημα. Γεια σας. Θα μας δώσετε τη σωστή απάντηση? Κώστα, Κωστάκι μου, πού είσαι? Ποια είστε? Κώστα, εσύ είσαι? Έλα σπίτι να φας φασουλάδα. Μάλλον πήρες λάθος θεία. Εσύ ποια είσαι καλέ? Το κορίτσι του. Μα δεν είμαι Μαζί σου είναι αυτός. Γιατί δεν τον αφήνεις να έρθει? Λυπάμαι, τέλος χρόνου. Δεν είχαμε νικητή για σήμερα. Θα είμαστε όμως μαζί σας πάλι αύριο. Καλό σας βράδυ. Κυρίες και κύριοι, διακόπτουμε το πρόγραμμά μας για να σας μεταφέρουμε μια έκτακτη είδηση. Συνδεόμαστε αμέσως με την πολεμική μας ανταποκρίτρια στα τείχη της Βασιλεύουσας. Καλημέρα σας από τα τείχη. Άβαροι, Πέρσες και Σλάβοι επιτίθενται στην πόλη. Την ώρα που ο αυτοκράτορας βρίσκεται ακόμα στην Περσία. Κύριε Στάμο, σίγουρα συμμετέχουν και οι Άβαροι στην πολιορκία? Δυστυχώς ναι, είναι κάτι που δεν το περιμέναμε. Αθέτησαν τη συνθήκη ειρήνης και συμμάχισαν με τους Πέρσες. Ο Πατριάρχης Σέργιος και ο μάχιστρος Βόνος προσφέρουν χρήματα στους Αβάρους για να λύσουν την πολιορκία. Σε ζωντανό πλάνο θα παρακολουθήσετε την απάντησή τους. Παραδώστε μας την πόλη γιατί δεν έχετε καμιά ελπίδα να σωθείτε. Εκτός αν γίνετε ψάρια και φύγετε κολυμπώντας ή πουλιά και πετάξετε στον ουρανό. Ας ακούσουμε όμως και τις δηλώσεις από τον έμπιστο του αυτοκράτορα Πατριάρχη Σέργιο. Βυζαντινά λαέ, δεν τους φοβόμαστε. Με τη βοήθεια της Παναγιάς θα τους κατατροπώσουμε. Νικήσαμε! Συνδεόμαστε ξανά με τον Πατριάρχη. Σωθήκαμε! Η Παναγιά μας έσωσε! Θέλω όλοι όρθιοι να διψάλουμε έναν ύμνο. Έναν ύμνο για τη μεγάλη στρατηγό μας. Όλοι όρθιοι! Όρθιοι, παγόρι μου! Τι πεμάχω στρατηγό τα νικητήρια.
μπατζάκια, τα τμήματα του παντελονιού που καλύπτουν τα πόδια. Το ξέρετε όμως ότι η λέξη μπατζάκι είναι περσικής καταγωγής. Προέρχεται από την αρχαία περσική λέξη πάτζα και σήμαινε πόδι. Πάτζακ. Πατζάκ. Καλά, γιατί τώρα δεν παίρνω και όρκο. Αυτό που ξέρω είναι ότι μετά τους Πέρσες τη λέξη αυτή θα τη συναντήσουμε και στην τουρκική γλώσσα ως μπατζάκ, με την ίδια σημασία πόδι. Το επίρρημα τίλε έχει την καταγωγή του στην αρχαία Ελλάδα και οι πρόγονοι μας το χρησιμοποιούσαν μπροστά από άλλες λέξεις για να δείξουν τη μεγάλη απόσταση. Αυτό κάνουμε και σήμερα. Ναι μαμά, 7 η ώρα θα είμαι πίσω. Γεια. Για παράδειγμα, τηλέφωνο, η συσκευή που μεταφέρει τη φωνή μακριά. Πω, καινούργια μαθήτρια. Τηλεσκόπιο, το όργανο με το οποίο παρατηρούμε αντικείμενα που βρίσκονται μακριά. Τηλεμεταφορά, η διαδικασία μεταφοράς από ένα χώρο σε έναν άλλον, σχεδόν ακαριαία, χωρίς το ενδιάμεσο κομμάτι μεταξύ αφετηρίας και τέρματος. Ορίστε ένα παράδειγμα. Ήταν το έτοιμο. Ραντεβού αύριο την ίδια ώρα με 2 καινούργιες λέξεις. Καλό σας βράδυ. Ο αετός πεθαίνει στον αέρα, όμορφος και δυνατός, της αγωνιάς όλα το βρίσκει σφαίρα. Το πανηδακτήριο λειτουργεί ξανά. Μουσικές σπουδές με κύρος δίπλα στους κορυφαίους του είδους. Οι εγγραφές ξεκίνησαν. Κυρίες και κύριοι, διακόπτουμε το πρόγραμμά μας για να σας ανακοινώσουμε ένα σπουδαίο γεγονός. Ο αυτοκράτορας μας επέστρεψε. Έβαλε ένα οριστικό τέλος στο περσικό κίνδυνο για την Κωνσταντινούπολη, σαν ένας άλλος Μεγαλέξανδρος. Όχι μόνο επέστρεψε Κατερίνα, αλλά φέρνει μαζί του και το σταυρό του Κυρίου. Θέλει να μας δείξει πως η εκστρατεία του είχε και έναν πιο ιερό χαρακτήρα. Με ειδοποιούν πως έχουμε πλάνα από τη Χρυσή Πύλη. Η καλή μας συνάδελφος Ευρυδίκη Μαύρου είναι εκεί. Καλησπέρα σας από τη Χρυσή Πύλη στα τείχη της πόλης. Νότια μας η όμορφη Προποντίδα που ενώνει το Αιγαίο Πέλαγος με τον Εύξονα Πόντο, την Ευρώπη με την Ασία. Μπορείτε να δείτε και εσείς τον αυτοκράτορα χωρίς τα επίσημα ρούχα του να μεταφέρει πεζός τον τίμιο σταυρό. Γνωρίζουμε το λόγο που το κάνει αυτό. Πολλοί λένε, Κατερίνα, πως το κάνει σε ένδειξη ταπεινότητας. Πού θα το πάει το σταυρό? Η πομπή θα σταματήσει στην Αγία Σοφία και ο σταυρός θα υψωθεί πάνω στην Αγία Τράπεζα του Ναού. Αυτοκράτορα, θα κάνετε μια δήλωση στη κάμερα και βρίζατε τη δει. Βεβαίως, η σωτηρία της αυτοκρατορίας οφείλεται στο Θεό. Με το νέο έτος, ο σταυρός θα επιστρέψει εκεί που ανήκει, στα Ιεροσόλυμα. Ευρυδίκη, σε ευχαριστούμε. Ήταν το έκτακτο δελτίο ειδήσεων του Βυζαντο TV. Ευχαριστούμε που μας παρακολουθήσατε. Να έχετε ένα όμορφο βράδυ. Παππού, πόσο χρονών είσαι? 126, παιδί μου. Και πώς έζησες τόσο πολλά χρόνια? Με τη βοήθεια του υγρού πυρός. Μα καλά, παππού, με αυτό δεν πυρπολούν πλοία.
Όχι μόνο παιδί μου, τώρα βγαίνει και σε κολαγόνο. Πήρα κι εγώ υγροπύρ. Θα ζήσω πολλά χρόνια Κρήτα σαν εσένα. Ω, υγροπύρ, θα πάρουν φωτιά τα μπατζάκια μας. Πώς αντιμετώπισε ο Ηράκλειος τα προβλήματα που απασχολούν την αυτοκρατορία? Τι κάνεις? Το μάτι μου δεν μπορώ. Κάτσε ρε λίγα δευτερόλεπτα. Είναι τραβήξω σήμερα. Πώς αντιμετώπισε ο Ηράκλειος τα προβλήματα... Αυτοκράτορα, θα κάνετε μια δήλωση στο Βυζάνι στην κάμερα. Αυτοκράτορα, θα κάνετε... Η πομπή θα σταματήσει στην Αγία Τράπεζα και ο Τίμος στην Αγία Σοφία. Αυτοκράτορα, θα κάνετε μια δήλωση στο Βυζάντιο TV. Βεβαίως, η σωτηρία της αυτοκρατορίας οφείλεται στον Θεό. Το θερμοσκόπιο λοιπόν θα δείχνει αύριο 20 βαθμούς και ήδη... Είμαστε ακόμα στα μισά της Άνοιξης, μα ο καιρός φαίνεται να έχει ζεστάνει για τα καλά... Το πανεδακτήριο λειτουργεί ξανά. Με κύριο Σάλερα. Έριξε να πας στο πλάνο. Το πανεδακτήριο. Έλα. Το πανεδακτήριο. Ο αέτος πεθαίνει στο όλο αέρα, όμορφος και δυνατός της απογειάς όταν το βρίσκει η σφαίρα. Η σφαίρα. Havana, ooh, na, na. Half of my heart is in Havana, ooh, na, na. He took me back to East Atlanta. Εικόνες, το οποίο πρέπει να τρέξεις για να προλάβεις να βγάλεις όσο το δυνατόν γρηγορότερα την είδηση. Δεν είναι εύκολα πράγματα. Υπάρχουν μέρες οι οποίες μπορεί να είναι κάποιος καλεσμένος ο οποίος να μην μπορεί να εκφραστεί, μπορεί να μην μπορεί να μιλήσει πάρα πολύ και εκεί πραγματικά καλείσαι εσύ να ανταπεξέλθεις και να δεις να αποκαλύψεις, να το συμπληρώσεις και να παρεμβάσεις. Το Q χρειάζεται κυρίως στο δελτίο ειδήσεων, εκεί όπου η είδηση πρέπει να μεταφέρεται με κάθε ακρίβεια και χωρίς υπερβολές.